Το να βγεις από τη διατροφή σου δεν συμβαίνει ξαφνικά. Συμβαίνει βήμα-βήμα μέσα από 3 στάδια, όπου το ένα οδηγεί στο επόμενο. Αυτά τα 3 στάδια θέλω να ξέρεις, έτσι ώστε κάθε φορά να μπορείς να αναγνωρίσεις σε ποιο βρίσκεσαι και τι να κάνεις γι' αυτό. Το πρώτο στάδιο είναι η ατασταλία. Είναι όταν θα φας κάτι εκτός προγράμματος και μετά απλώς συνεχίσεις την ημέρα σου. Δεν είναι αποτυχία, είναι μέρος της διαδικασίας σου. Είναι όταν θα φας ένα γλυκό παραπάνω. Είναι όταν θα πιεις ένα ποτό. Είναι όταν απλά κάποιο βράδυ λίγο το χαλάσεις. Αν μετά από αυτό απλά επιστρέψεις στο πρόγραμμά σου, σε βοηθάει να γεμίζεις τις μπαταρίες σου. Είναι σαν να σε βάζεις για φόρτιση. Είναι σαν να πηγαίνεις από το 35% ενέργειας στο 45%. Ναι, δεν είναι για να το κάνεις συνέχεια, αλλά κάθε τόσο το χρειάζεσαι. Και το μαγικό κλειδί σου είναι ένα. Η επαναφορά. Όταν αυτή υπάρχει, η ατασταλία παραμένει μία ανάσα. Αν όχι, τότε περνάς στο επόμενο στάδιο και εκεί τα πράγματα κάπως αλλάζουν. Στο επόμενο βίντεο θα σου εξηγήσω πώς η ατασταλία μετατρέπεται σε υποτροπή. Αν θέλεις, μπορείς να μου γράψεις κάτω στα σχόλια τη λέξη ατασταλία και θα σε ειδοποιήσω εγώ με προσωπικό μήνυμα για να δεις το βίντεο όταν θα είναι έτοιμο.